Ας αφιερώσουμε 5 λεπτά για να δούμε γιατί αξίζει η επιχειρηματική ευκαιρία της DXN. 8 στους 10 ενήλικες που ξέρουμε πίνουν καφέ και μάλιστα είναι λάτρεις του καφέ. Άρα είναι μια τεράστια αγορά. Πριν από 30 χρόνια όμως τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Ο πιο πολλής κόσμος έπινε ελληνικό καφέ. Οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν με την καινούργια τότε αγορά του NES, του στιγμιαίου καφέ για την ακρίβεια, έβγαλαν χρήματα. Σήμερα πολλοί από αυτούς βγάζουν εκείνα τα χρήματα. Όχι. Γιατί ενώ το προϊόν συνεχίζει να πουλάει, αυτοί δεν πληρώνονται. Γιατί δεν έχουν εξασφαλίσει δικαιώματα πάνω στα εισοδήματα. Αυτό που θέλουμε να δούμε είναι δικαιώματα πάνω στις σίγουρες, εγγυημένες καταναλώσεις καφέ δικές μας και των ανθρώπων τριγύρω μας και τώρα αλλά και στα επόμενα χρόνια. Τα τελευταία χρόνια οι άνθρωποι που επηρεάστηκαν λιγότερο από την οικονομική κρίση είναι αυτοί που έχουν μια σταθερή πηγή παθητικού εισοδήματος. Και εμείς θέλουμε το ίδιο, αλλά για να πετύχει αυτό σήμερα θέλουμε ένα αχτύπητο προϊόν. Και ο καφές είναι αυτό το προϊόν. Για να μπούμε όμως και εμείς στην αγορά του καφέ, γιατί αυτή είναι μια ερώτηση, θέλω να βρούμε κάποιον καφέ που να είναι πρωτοποριακός. Ένα επαναστατικά προϊόν που να μπορούμε εμείς άφοβα να συστήσουμε. Η εταιρεία DXN λοιπόν έχει φτιάξει αυτό το προϊόν, έναν καφέ που δεν πειράζει στο στομάχι, ο οποίος βοηθά στην κυκλοφορία του αίματος, έχει αντιοξυδοτική δράση και είναι οικονομικός, ώστε κάποιος να θέλει να συνεχίσει να το καταναλώνει, όχι να πάρει ένα προϊόν για μία φορά. Η DXN λοιπόν ξεκίνησε να πρωτοπορεί έχοντας κάτι άλλο στην γκάμα της. Ένα βότανο που είναι ένα μανιτάρι για την ακρίβεια, που είναι γνωστό στην περιοχή της Ασίας εδώ και 4.000 χρόνια. Αυτό λέγεται γανόδρεμα στα ελληνικά, ή ο μανίτης, ή λίνξη στα κινέζικα, ή ρέισι στα ιαπωνέζικα. Αυτό που κάνει αυτή η τροφή, γιατί είναι μια τροφή στο δικό μας οργανισμό, είναι ότι βοηθάει το αίμα. Ομαλοποιεί το pH του αίματος και έτσι το κάνει να ρέει σωστά, να καθαρίζει τον οργανισμό και όλα μετά τα εσωτερικά όργανα έχουν όφελος. Άλλα αποτελέσματα που έχουμε παρατηρήσει από την κατανάλωση του καφέ με γανόδερμα είναι ότι μειώνει την κακή χολυστερίνη, μειώνει την πίεση και επειδή βοηθάει τα ερυθρά αιμοσφαίρια να ζουν περισσότερο, αποτοξινώνει το σηκώτη. Επίσης, πολλοί διαβητικοί έχουν δει καλό από αυτόν τον καφέ και μας το λένε, το παρατηρούν. Αν και όπως λέμε εμείς δεν είμαστε στην βιομηχανία της υγείας, είμαστε στη βιομηχανία της ευεξίας. Και δίνουμε κάτι που κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν καλύτερα. Όμως πλέον η επιστήμη έχει αποδείξει γιατί αυτές οι τροφές κάνουν τους ανθρώπους να νιώθουν καλύτερα. Γιατί προσφέρουν υγεία εν τέλει. Κάτι άλλο καλό σχετικά με αυτό το μανιτάρι είναι ότι έχει πολλούς πολυσακχαρίτες και αυτοί τρέφουν το νοσοποιητικό σύστημα. Βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου, αυτό είναι αποτέλεσμα της αντιοξύδωσης και έχει ήπια αντιφλεγμονώδη δράση. Γι' αυτό κάποιοι που χρησιμοποιούν τον καφέ με γανόδερμα για πολύ καιρό βλέπουν αποτελέσματα στον οργανισμό τους και σε χρόνιους πόνους. Όπως είπαμε, για να μπορέσει αυτό το προϊόν να κυκλοφορήσει και να βγάλουμε χρήματα, πρέπει να είναι αχτύπητο. Και σήμερα το πιο σημαντικό πράγμα είναι η τιμή. Η DXN λοιπόν, επειδή είναι η πιο μεγάλη παραγωγός γανοτέρματος στην Μαλαισία, έχει τις χαμηλότερες τιμές και μάλιστα πολύ πιο φτηνές από τον ανταγωνισμό. Υπάρχουν πάρα πολλοί καφέδες σε διάφορες γεύσεις, όπως μπορείτε να δείτε στις ιστοσελίδες μας. Υπάρχουν άλλα συμπληρώματα σαν υγιεινά γεύματα, όπως δημητριακά με σπιρουλίνα. Υπάρχουν προϊόντα εξωτερικής χρήσης με γανόδερμα που κάνουν πολύ μεγάλο καλό στο δέρμα και άλλα συμπληρώματα όπως σπιρουλίνα ή το πολύ δημοφιλές νόνι. Όλα αυτά σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Πολύ πιο χαμηλές τιμές από τον ανταγωνισμό. Στη δική μας χώρα, πολλοί κόσμος, για να κάνουμε μία σύγκριση, έχει βγάλει λεφτά μέσα από τα προϊόντα αλόης. Και σήμερα ποιος δεν ξέρει ποια είναι η αλόη. Βέβαια, κάποια στιγμή ξεκίνησε να διαδίδεται από στόμα σε στόμα. Τώρα λοιπόν περνούμε σε μια νέα εποχή που έρχεται η καινούργια επανάσταση στον χώρο της ευεξίας που είναι το γανόδερμα. Αυτό έχει τις ίδιες ιδιότητες, αν έτσι κοιτάξετε και λίγο στο ίντερνετ που το βρείτε, αλλά πολύ πιο γρήγορα. Γιατί το γανόδερμα είναι κάτι μεταξύ του ζωικού κόσμου και του φυτικού κόσμου. Ανήκει στα μανιτάρια που είναι ένα βασίλειο από μόνο τους. Εμείς δεν χρειάζεται να πείσουμε κάποιον, απλά έχουμε έναν καφέ που πολύ εύκολα μπορούν να δώσουμε στους άλλους να δοκιμάσουν. Τους αρέσει και βλέπουμε ότι αυτή η καλή συνήθεια αναπαράγεται. Αυτό όμως φέρνει και αποτελέσματα οικονομικά σε εμάς. Επειδή όμως κάποιος πρέπει να μας πληρώνει,
Ας αφιερώσουμε μισό λεπτό να μιλήσουμε για την εταιρεία. Η εταιρεία που είναι από το 1993 και είναι πάρα πολύ δυνατή στο χρηματιστήριο της Μαλαισίας, καταφέρνει λόγω της μεγάλης παραγωγής να έχει πολύ χαμηλές τιμές. Το βασικό μοτό έχει να κάνει με την απλότητα και πράγματι όταν είναι κάτι απλό διαδίδεται πολύ γρήγορα και επίσης η εταιρεία επεκτείνεται πολύ γρήγορα στον κόσμο. Η τελευταία χώρα που άνοιξε είναι η Ελλάδα, που μόλις ξεκινήσαμε τον Οκτώβριο του 2011. Η εταιρεία, για να μας αποδείξει ότι είναι φερέγγια, έφερε καταπληκτικά γραφεία στο Cosmos Offices στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε αποστολές μέσω courier σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο και σύντομα ανοίγουμε και τις τριγύρω χώρες. Άρα η ανάπτυξη είναι πολύ ραγδαία. Τι μπορούμε να κερδίσουμε? Πριν πούμε γι' αυτό, γνωρίζουμε φυσικά πως στην Ελλάδα εκατοντάδες χιλιάδες κόσμος έχει ασχοληθεί με την μία εταιρεία δικτυακού marketing ή την άλλη. Στα περισσότερα συστήματα, οι αγορές αντιστοιχούν σε πόντους. Αλλά αυτοί οι πόντοι στα πιο πολλά συστήματα μηδενίζονται στην αρχή του μήνα. Θέλω να δώσετε προσοχή σας παρακάτω. Στο δικό μας σύστημα δεν συμβαίνει αυτό. Όλη η δράση μας αθροίζεται. Στο παράδειγμα που θα δείξουμε, χρειαζόμαστε μόνο 6 συνεργάτες. 3 που μπορούν να έχουν έρθει από το ίντερνετ, ας πούμε, με το δικό μας τρόπο ανάπτυξης, 2 από τον κύκλο μας και κάποιος ακόμα με κάποιον άλλο τρόπο. 6 άνθρωποι όμως που να θέλουν να κάνουν αυτή τη δουλειά, όχι απλά να είναι καταναλωτές. Πρέπει να σας πω από την αρχή ότι πρέπει να γίνεται και λίγη προώθηση του προϊόντος για να έχουμε επιτυχία σε αυτό που κάνουμε. Αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο, γιατί ο καθένας βρίσκει εύκολο να μιλήσει για έναν καινούριο επαναστατικό καφέ στους ανθρώπους που είναι τριγύρω του. Εάν κάνετε αυτό που βλέπουμε στην οθόνη, 6 συνεργάτες που θέλουν να κάνουν αυτή τη δουλειά, έχετε ήδη χτίσει τη βάση της επιχείρησής σας. Στο επόμενο βήμα, εμείς σας βοηθούμε να συνεργαστείτε με αυτούς τους 6 ανθρώπους και να τους δείξετε να κάνουν το ίδιο πράγμα. Από 6 συνεργάτες. Με το που το κάνετε αυτό, έχετε ήδη πιάσει ένα εισόδημα πάνω από 500 ευρώ. Παθητικό εισόδημα από την κατανάλωση καφέ, επειδή εσείς και άλλοι αλλάξατε τον καφέ σας. Και κάνουμε μια ερώτηση. Γνωρίζετε ανθρώπους οι οποίοι να θέλουν 500 ευρώ επιπλέον εισόδημα και 250, να πούμε, και να τους αρέσει να πίνουν καφέ? Σαφώς ξέρουμε πάρα πολύ. Άρα καταλαβαίνουμε πως είναι μια τεράστια αγορά και μια τεράστια ευκαιρία. Τώρα, τι θα γίνει αν τους επόμενους μήνες βοηθήσουμε αυτούς τους 6 ανθρώπους, και όταν λέω βοηθήσουμε εμείς μαζί σας, σε αυτή την προσπάθεια, να κάνουν και αυτοί εισόδημα από 500 ευρώ. Πού θα πάει το εισόδημά μας? Θα πάει στα 2.500 ευρώ? Θα πάει πολύ παραπάνω. Θα πάει στα 5.000 ευρώ. Και αν εξετάσετε προσεκτικά τις διαφάνειες που έχουμε δείξει πριν, θα δείτε πως η εταιρεία επιστρέφει συνολικά το 71% του τζίρου πληρωμών στους συνεργάτες. Είναι τεράστια τα ποσοστά που μας δίνει. Τώρα, είναι λοιπόν άσχημο να ξεκινήσουμε τους πρώτους μια νέα επιχειρηματική ευκαιρία που να έχει να κάνει με την πιο αγαπημένη συνήθεια στην Ελλάδα, με τεράστιες προοπτικές, ώστε να μπούμε σε λίγο και στις καφετέριες και παντού και να κάνουμε ένα εισόδημα των ονείρων μας από εκεί που δεν το περιμένουμε? Αξίζει η ευκαιρία. Αν ξεκινήσετε όμως, να ξέρετε πως έχετε πολύ μεγάλη υποστήριξη από μια έμπειρη διοίκηση που συνεχώς αναβαθμίζεται, με έμπειρο προσωπικό, επίσης με έχοντας σαν γραμμή αναδοχής τον άνθρωπο που έφερε την DXN στην Ευρώπη και ο οποίος είναι ο πιο γοργά αναπτυσσόμενος συνεργάτης της DXN όλων των εποχών, με ένα σύστημα ανάπτυξης από το ίντερνετ που λέγεται Road to Success. Οπότε μένει μια ερώτηση. Σας συμφέρει να μην μάθετε σήμερα για το τι μπορεί να σημαίνει η DXN για εσάς και τη ζωή σας? Νομίζω πως όχι.